Πήγαμε την Τρίτη, αλλά πριν την Τρίτη είχαμε ξεκινήσει να έχει το κοπέλι κάποιο πρόβλημα, το οποίο ψάξαμε ένα γιατρό να δούμε πού θα το... Να δούμε γιατί είναι πρισμένο, βουβοτσίλι είναι, να του κάνουμε μια επέμβαση να φτιάξει το κοπέλι, να μην είναι πρισμένο από κάτω του. Ήταν μια χαρά το κοπέλι. Πήγαμε στο Πεπαγνί, δεν μας ονσίστησε κανείς, βρήκαμε ένα γιατρό, μπήκαμε μέσα, το είδε, λέει, άμεσο χειρουργείο, άμεσο. Άμεσο, λέμε, γιατρέ, οπότε το πολύ μέχρι τις 15, λέει, του Σεπτέμβρη, το κοπέλι πρέπει να έχει, τον Αύγουστο είχαμε πάει. Το πολύ μέχρι τις 15 του Σεπτέμβρη το κοπέλι πρέπει να χειρουργηθεί οπωσδήποτε. Ωραία. Ναι, δεν είχα λεφτά, μου έδωσε η μάνα μου 50 ευρώ και η πεθερά μου άλλα 50, αυτά είχα. Εγώ στην τσέπη μου δεν είχα ούτε 10 ευρώ και του τα έδωσα. Τα τσέπωσα, δείτε πώς τα πήρε και του άνοικαν και λίγα. Αποτέλεσμα, περνάει αυτό, είπε ότι θα μας πάρει τηλέφωνο, δεν μας έπαιρνε, Περνάσαν 2 μήνες, πώς. 2 μήνες πέρασα. Αναγκάστηκα, λέω, να μην έχει το κοπέλι μου. Γονείς είμαστε, φοβόμαστε, έτσι. Να πάω, λέω, να δω τι γίνεται. Παίρνω το κοπέλι, παίρνω τη γυναίκα, βάζω τα πράγματα μέσα στα μάξι. Να πάω να δω, να βρω έναν άλλο γιατρό, να μπω, να δω τι θα κάνω. Πάμε στο νοσοκομείο. Από εδώ, από εκεί δεν ξέρω πώς το μάθω ο γιατρός. Πώς ενημερώθηκε ότι είμαι εκεί. Μια στιγμή να κάντε, του λέει, εισαγωγή, να μπει μέσα στο νοσοκομείο, αυτό ετοιμάστε το. Βάζουν το κοπέλι μέσα, το ετοιμάζουν, την άλλη μέρα το πρωί, μπαίνουμε για χειρουργείο, βγαίνει, μας φώναζε κιόλας ότι είναι δύσκολη η επέμβαση, κόλαση, θα τον εμπιάσω, θα τον εμπτύξω με τα ιδέα. Λέω, γιατρέ, όλα καλά, ναι, μου λέει, ήταν δύσκολη η επέμβαση, αλλά είναι κόλαση, μου φωνάζει, αυτός είναι τρελός, για μένα είναι χασάπης. Αποτέλεσμα, μου βγάζει το κοπέλι, είναι απάνω, το πήγαμε και είχε ένα πρεξιματάκι τόσο ήταν από κάτω. Όταν το βγάλαμε από το χειρουργείο ήταν τόσο. Ρε γιατρέ, του λέω, όταν το βάλαμε μέσα στο χειρουργείο ήταν τόσο πρισμένο. Και τώρα είναι τόσο, σε 5 με 6 εβδομάδες, λέει, θα ξεπριστεί. Από το πρώτο χειρουργείο υπήρχε το πρόβλημα. Είχαν κάνει τη μαλακία. Περιμένουμε. Μας είχε αγνοήσει. Καν δεν έμπαινε στο δωμάτιο να δει το κοπέλι αυτό. Αποτέλεσμα, μια στιγμή έκανε το παιδί εμετούς, πυρετό, δεν έτρωγε. Πάω σαν γιατρό εκεί μέσα, εκείνη τη μέρα θα πω και τη μέρα αν θυμηθώ, γιατί θα μάθουμε και ποιος είναι, τη μέρα εφημέρευε αυτός. Και του λέω, γιατρέ, το κοπέλι δεν τρώει, δεν πίνει, κάνει εμετούς. Μην πάθει καμιά αφυδάτωση, μήπως πρέπει να του βάλουμε κάποιο όρο, και ο κάθε άνθρωπος το ίδιο θα σκεφτότανε. Και εσύ μου λέει, τι είσαι γιατρός, ή θα κάνουμε, μου λέει, συνέδριο ή με συμβούλιο. Ρε, εσύ του λέω, το κοπέλι έχει αυτό και αυτό το πρόβλημα. Μήπως πρέπει να το δεις, να του βάλεις κάτι. Μια στιγμή φώναζε τους νοσοκόμες, ελάτε, λέει, ο Κοσμαδάκης, ο γιατρός, ο χειρούργος, να του βάλετε, λέει, η παραγγελία του Κοσμαδάκη ένα ωρό. Με κοροϊδεύανε κιόλας. Αποτέλεσμα, έρχεται, παίρνουμε το γιατρό, παίρνω τηλέφωνο τη μάνα μου και έρχεται και του βγάζει τον μπεμπιλίνο του κοπελιού μου και είναι τόσο, όπως σας δείχνω από κάτω του. Είχε πριστεί αρκετά δηλαδή. Ήλεγα ότι θα σκάσει, δεν άντεχα να το δω. Λέω, θα σκάσει, θα κάνει μπουμ εκεί. Έρχεται ο γιατρός και λέει, πω, τι είναι αυτό, λέει. Τι είναι αυτό, λέει, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό, ρε, του λέω, εσύ δεν το έκανες. Εσύ δεν τον εγχειρούργησες, εσύ τι είναι αυτό, τα έχει χάσει, έμπαινε μέσα, έβγαινε. Μια στιγμή παίρνει, ειδοποιεί άλλον ένα γιατρό, κάνουνε συνέλευση, τι κάνανε δεν ξέρω, μια στιγμή βγαίνουν έξω, λέει χειρουργείο μπει το παιδί. Λέω, πάλι χειρουργείο, ναι, μου λέει, πρέπει οπωσδήποτε. Το βάζουν πάλι χειρουργείο, βγαίνει ξεπρισμένο το κοπέλι. Μια χαρά το κοπέλι, και ζωηρό και αυτό που τους ικανοποιούσε, μου λέει ότι είναι ζωηρό. Εντάξει, πηγαίναμε καλά, πυρετό κάναμε, πυρετό. Μια στιγμή αρχινούσε και πριζόταν η κοιλιά του. Εσείς, λέω, η κοιλιά του πρίζεται. Ο ένας γιατρός μου έλεγε ότι από κάτω του ότι σε 5-6 εβδομάδες του κάναμε χειρουργείο, ξεπρίστηκε από κάτω του αυτό. Μια στιγμή πριζόταν η κοιλιά του όμως. Και λέω του άλλου γιατρέ, εσύ γιατρέ, η κοιλιά του πρίζεται, το κοπέλι τι θα κάνουμε. Τίποτα, μου λέει, και ο άλλος γιατρός.
Και ο άλλος με κοροϊδέψε. Ναι, με κοροϊδέψε ο άλλος. Είναι για το χειρουργείο πρισμένη η κοιλιά του. Μια στιγμή όμως από την εχείρισα, από εκεί που ήταν σχισμένο, έβγαινανε ούρα. Ούρα βγαίνανε. Εσείς τους λέω, τι είναι αυτά τα χαρτιά, δεν είναι τίποτα, έτσι λέει, φυσιολογικό. Απελπιστήκανε, ήρθαν οι γιατροί, ήρθε το τρίτο. Ναι, μου λέει, και θα τα αντέξει και πρέπει να μπει. Εσείς τους λέω, είναι το τρίτο χειρουργείο, είναι μικρό το κοπέλι. Πώς θα μου το βάλετε για τρίτο χειρουργείο μέσα? Πρέπει να μπει. Υπόγραψε εδώ, μου λέει, χαρτιά να μπει το κοπέλι. Τι να κάνω. Το καλό του παιδιού μου ήθελα, δεν ήθελα το κακό. Φτιάχνουν τα χαρτιά, υπογράφω. Μου παίρνουν μέσα. Τίποτα ενημέρωση. Στο έλεος του Θεού. Κανείς δεν μ' άνοιξε την πόρτα να μου πει τι γίνεται. Να χτυπάω εγώ να μου ανοίγει μια εκεί. Λέω, πείτε μου το κοπέλι. Αργεί. Πείτε μου το κοπέλι. Αργεί. Με φωνάξαν να μου πούνε ότι το κοπέλι το πιο πιθανό δεν θα τη βγάλει. Δίνουμε μάχη. Ναι, δίνουμε μάχη, ναι. Λέω, ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ? Πώς θα κάνω κουράγιο? Τα άλλα παιδιά, αυτός είναι σπίτι του και καλοπερνάει, φοβάται με λίγο, αλλά σου λέει τι είναι. Και δεν θα είναι το μόνο που έχει κάνει. Μας κοροϊδεύανε, τίποτα, τόσα παιδάκια μπήκανε και φεύγανε. Εμένα εκεί, σε μένα δεν ήθελε πιο πολλά χρήματα. Πες μου το ρε πούστη και εγώ θα σου βρίσκα λεφτά. Αρκεί να μην μου πεθάνεις το κοπέλι, πες μου το. Φτωχός είμαι, θα βρω λεφτά όμως να σου δώσω να μου φτιάξεις το κοπέλι. Και όχι να μου το πεθάνεις. Του κάνανε κάτι εξετάσεις, λέει είναι λίγο ανεβασμένα τα λευκά αιμοσφαίρια, αλλά δεν είναι κάτι να σας ανησυχεί, μπορεί να κάνει την επέμβαση. Γιατί ήταν δυνατό. Μην νομίζετε ότι δεν θέλω εγώ να το χειρουργήσω. Στα μάτια, γιατρέ, κοίταξε με καλά στα μάτια. Είμαι ο θείος του παιδιού. Αυτό που έκανες, θα το βρεις από μένα. Θέλω να με κοιτάξεις καλά μες στα μάτια μου. Αυτό που έκανες, θα το βρεις από μένα. Σου δίνω το λόγο μου. Το λόγο μου σου δίνω, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Είτε έτσι είτε αλλιώς θα πληρώσεις. Για αυτό που έκανες, για αυτό το παιδί, θα πληρώσεις. Θα τον διαλύσουμε! Θα τον διαλύσουμε, θα τον εσκίσουμε έτσι όπως μας το έφερε να πολεμάμε! Ακριβώς. Γιατί μας το σπάξε, πήγα εγώ η γιαγιά και του λέω γιατρέ είμαι γιαγιά και έχω μεγαλώσει 2 παιδιά. Αυτό το πρίξιμο δεν το βλέπω φυσιολογικό. Εσύ θα μου δείξεις τη δουλειά μου κυρία μου. Κι όμως του λέω είμαι καμαριέρα, αλλά βλέπω λέω ότι το παιδί πάει στο χειρότερο. Τι μου λέτε λέω? Και όταν το εχείρισε και μου είπε και λέει στη μητέρα στο πρώτο χειρουργείο, λέει γιατρέ πως πήγαμε? Δεν ήρθε ξανά για ενημέρωση, τίποτα, γυρνάει και κάνει της μάνας. Γιατρός! Κόλαση συμπεθέρα, κόλαση. Αυτή ήταν όλη η ενημέρωση των γιατρών. Αυτό σας λέω μόνο. Γιατρός, όχι μόνο αυτός, κανείς. Μία επίσκεψη στο παιδί. Το αφήσαν έτσι, πρέπει να φωνάξουμε. Να μας ακούσει όλος ο κόσμος. Όλος. Ακούστε κάτι. Όλος, όλοι οι γιατροί, καλοί γιατροί. Σταματήστε λίγο. Σταμάτα. Ήτανε δίπλα μου. Ήτανε δίπλα μου. Δημήτρη, το είδες το παιδί? Το είδα. Πώς σου φαινότανε που το είδες εσύ? Εγώ του είπα το παιδί δεν είναι καλά, που δεν είμαι. Ξένος άνθρωπος, από δίπλα. Εγώ είμαστε φίλοι με τα παιδιά. Το είδα το παιδί και του είπα: παιδιά, δεν είναι καλά το παιδί. Εγώ τύχαινε να είμαι στο διπλανό θάλαμο. Έσα όλη την κατάσταση από κοντά. Ένα μεγάλο λυπάμαι, θέλω να πω, τίποτα άλλο. Για το παιδάκι που χάθηκε. Τους κάνω, έχω κάνει μήνυς και τους λέω εχθές το βράδυ που είναι ο γιατρός, γιατί είναι για 48 ώρες και τον έχουν κρύψει, τον εφηγαδεύουν οι ίδιοι. Λέω, αφού είσαστε και ήρθατε να μου συμπαρασταθείτε στον πόνο μου, πείτε μου, βρείτε μου το γιατρό να τον πληρώσει και τον εφηγαδεύουνε, δηλαδή αυτό ήθελα να μου πούνε που να τον ευρούμε λέει. Δεν μπορούν να τον ευρούν η αστυνομία, το κράτος τι κάνει, πού την η αστυνομία? Άμα ξέρει να πηγαίνει κάποιος στον δρόμο να μην έχει δίπλωμα, να τον εγγράψουν, να τον εξεκολώσουνε. Αυτό εκεί το γιατρό έπρεπε να τον εξεκολώσουνε. Και μου τον εγκρύβουν όλοι τώρα, όλοι τον εγκρύβουνε, γιατί δεν πάνε να τον ευρούνε ή δεν μπορούνε? Αστυνομία, δεν μπορούν να τον ευρούνε. Άμα διακινηθεί σωστά η αστυνομία τα βρίσκει. Πού την η αστυνομία? Πέστε μου πού την, απαντήσε μου ένας από εδώ. Σας είπα, κάνανε την επέμβαση την πρώτη, πριζότανε, μου λέγανε ότι είναι όλα φυσιολογικά, κάνουν τη δεύτερη επέμβαση, το είχαν κόψει σε 3 σημεία,
ερχότανε, του βάζανε συνέχεια φάρμακα, τίποτα όμως δεν άλλαζε. Ξυπνούσε λίγο, πίναμε νερό και μας κοιτούσε, λες, και τρώγαμε χρυσάφι και του βάζαμε νερό με μια γάζα εδώ στα χειλάκια του και έκανε αυτό το πράγμα και ένιωθα ότι έχει ζωή πάνω του. Όλο φάρμακα του περνούσανε, αλλά αυτό όταν ήταν να του πάρουν αίμα έκλαιγε πάντα. Όσο καιρό το είχα και εκείνη την ημέρα το είχαν τρυπήσει πάνω από 20 φορές, αλλά δεν αντιδρούσε και λέω μάλλον είναι από τον πυρετό. Ήμουν όλοι, γιατί τι είναι αυτό, ήρθε άλλο να μου συμπαρασταθεί, ποιος είσαι μωρέ μαλάκα που ήρθες εσύ να συμπαρασταθείς εμένα. Όταν ήπρεπε δεν κατέβηκες από πάνω να δεις το κοπέλι, σαν διευθυντής να τους πεις κανονίστε την πορεία σας άμα ήταν άντρας και ήταν μάγκας και πονούσε θα τους έλεγε κανονίστε γιατί το κοπέλι δεν ξέρω τι θα γίνει, να καλέσουν από πάνω, να κάνουν, να κινηθούνε. Δεν κάνανε τίποτα δεν κάνανε, γιατί δεν κάνανε τίποτα. Αμάν και ήρθε τώρα χθες το βράδυ να μου πει τα συλληπιτήριά μου. Να μου πει τι να μου πει, άμα ήταν μάγκας θα κατέβαινε εκεί και θα τους έλεγε θα σας βάλω τα δυο πόδια σε ένα παπούτσι. Κανονίστε το κοπέλι. Κανείς το έλεος εκεί πεταμένος μαζί με το παιδί ήμουνα πεταμένος. Και άμα τους έλεγες και τίποτα σου πουλούσαν η ηρωνία, ποιοι γιατροί.